Είναι όμως η ώρα για την εκπομπή «Ζω καλύτερα» με την Ελένη Πιμενίδου, η οποία φιλοξενεί τον κύριο Αδάμ Αθανασίου, ορθοπαιδικό χειρουργό πιστοποιημένο στη ρομποτική χειρουργή ΜΑΚΟ, συνεργάτης Euromedica Κιανός Σταυρός. Καλή σας ημέρα και καλό Σαββατοκύριακο από την εκπομπή «Ζω καλύτερα». Ναι, γιατί μπορεί να ζούμε καλύτερα εφόσον έχουμε τις απαραίτητες γνώσεις, την σωστή ενημέρωση και την εμπειρία, που δεν είναι και μικρή, τουλάχιστον στην περίπτωση του κυρίου Αδάμ Αθανάσιου, ορθοπαιδικός χειρουργός, πιστοποιημένος στην ρομποτική χειρουργική ΜΑΚΟ, συνεργάτης της κλινικής Euromedica Κιανούς Σταυρός. Και επειδή τίποτα δεν λέγεται τυχαία σε αυτήν εδώ την εκπομπή, πρόσφατα ο γιατρός πραγματοποίησε την 100η επέμβαση ρομποτικής αρθροπλαστικής ΜΑΚΟ γόνατος και ισχύου. Καλή σας ημέρα, καλώς ορίσατε. Καλή σας ημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Σήμερα θα μας βοηθήσετε να μάθουμε τι είναι αυτό το υπερσύγχρονο σύστημα που ακούει στο όνομα ΜΑΚΟ, πιστεύω να το λέω σωστά, το οποίο μπορεί να λύσει οριστικά την οστεοαρθρίτιδα. Ξεκινώντας από τα βασικά, τι εννοούμε λέγοντας οστεοαρθρίτιδα και αρθροπλαστική και τι θεραπεύει όλο αυτό? Καταρχάς, η οστεοαρθρίτιδα είναι μια πάθηση η οποία απασχολεί ένα πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ασθενών, κυρίως ηλικιωμένων, αλλά τα τελευταία χρόνια, λόγω ουσιαστικά κάποιων αθλητικών τραυματισμών, αφορά και νεότερες ηλικίες. Υπάρχουν βέβαια και άλλες παθήσεις που μπορεί να προκαλέσουν οστεοαρθρίτιδα σε έναν νέο άνθρωπο, ο οποίος δυστυχώς θα πρέπει να αντιμετωπιστεί με μια πιο σοβαρή επέμβαση, όπως είναι η ολική αρθροπλαστική. Σε κάποιες περιπτώσεις, ευτυχώς. Τι ακριβώς τώρα κάνει τόσο ξεχωριστό αυτό το σύστημα της ρομποτικής αρθροπλαστικής ΜΑΚΟ και σε τι διαφέρει από άλλες τεχνικές παλαιότερες? Ουσιαστικά η ρομποτική, η ολική αρθροπλαστική έχει έρθει στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια. Η διαφορά του συστήματος ΜΑΚΟ σε σχέση με οποιαδήποτε άλλο σύστημα ρομποτικής αρθροπλαστικής είναι ο ουσιαστικός προεγχειρητικός σχεδιασμός ο οποίος πραγματοποιείται. Δηλαδή, εγώ προκειμένου να πραγματοποιήσω μια επέμβαση με το σύστημα ΜΑΚΟ, θα πρέπει πρώτα να υποβάλω τον ασθενή σε μια εξέταση, μια αξονική τομογραφία, η οποία ουσιαστικά αποστέλλεται στο εξωτερικό, στην Αμερική συγκεκριμένα, και εγώ αρχίζω και κάνω τον προεγχειρητικό σχεδιασμό σε ηλεκτρονικό υπολογιστή με τη βοήθεια κάποιων συνεργατών μου και στην Αμερική και στην Ελλάδα. Οπότε, κατά τη διάρκεια της επέμβασης, η μεγάλη διαφορά είναι ότι εγώ έχω έτοιμο τον προεγχειρητικό σχεδιασμό και η τοποθέτηση των υλικών γίνεται ουσιαστικά με πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια. Εγώ αυτό το οποίο έχω να κάνω είναι να κάνω το χειρουργείο, το πρώτο κομμάτι της επέμβασης, όπως γίνεται σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, και στη συνέχεια ουσιαστικά ταυτοποιώ το γόνατο ή το ισχύο κατά περίπτωση με την αξονική τομογραφία και ουσιαστικά γίνεται η τοποθέτηση των υλικών με βάση ό,τι έχω σχεδιάσει εγώ προεγχειρητικά. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα ουσιαστικά να έχω ένα τέλειο αποτέλεσμα με βάση τα δικά μου δεδομένα, όπως επίσης και το γεγονός ότι μπορώ ανά πάσα ώρα και στιγμή να τροποποιήσω κάποια πράγματα πάρα πολύ εύκολα με τη βοήθεια της τεχνολογίας στο χιλιοστό το οποίο εγώ αντιλαμβάνομαι ότι θα πρέπει να κάνω για να έχω το επιθυμητό για μένα αποτέλεσμα. Ακούγεται πολύ καλό, για να είναι αληθινό, γι' αυτό θέλουμε εξηγήσεις. Πρώτα απ' όλα, καταλαβαίνουμε ότι αυτό που το ξεχωρίζει και το κάνει τόσο ιδιαίτερο είναι το ότι είναι εξατομικευμένο. Ακριβώς. Για τον κάθε ασθενή ξεχωριστά. Με τον προεγχειρητικό σχεδιασμό, ουσιαστικά εγώ ελέγχω τα πάντα. Αν μιλάμε για παράδειγμα για το γόνατο, που είναι και λίγο πιο συνηθισμένο σαν επέμβαση, εγώ γνωρίζω την ανατομία του ασθενούς όσον αφορά το ισχύο, την ποδοκνημική και το ίδιο το γόνατο ή το αντίστοιχο, το αντίθετο μέλος. Άρα, εγώ κατά τη διάρκεια του χειρουργείου γνωρίζω τα πάντα και ουσιαστικά η πρόθεση τοποθετείται τρισδιάστατα στον χώρο. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να πειράζω όσο το δυνατόν λιγότερα τα μαλακά μόρια και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχει πολύ πιο γρήγορο μετεγχειρητικό αποτέλεσμα. Άρα ο ασθενής ταλαιπωρείται λιγότερο, έχω μικρότερες απώλειες αίματος και έχω πολύ πιο γρήγορα ουσιαστικά την κινητοποίηση του ασθενούς όπως εγώ την επιθυμώ. Κατά περίπτωση βέβαια, εντάξει, οπωσδήποτε δεν μπορεί να έχει το ίδιο αποτέλεσμα σε έναν άνθρωπο 40 χρονών και σε έναν άνθρωπο 85, είναι ακριβώς το ίδιο χειρουργείο. Όλη αυτή η προετοιμασία σίγουρα μειώνει και τον ίδιο το χρόνο, τη διάρκεια της επέμβασης αυτής καθ' αυτής, πέρα από την μετεγχειρητική πορεία που μας περιγράψατε. Ακριβώς. Είμαστε έτοιμοι ουσιαστικά κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Οπότε μειώνεται και ο διεγχειρητικός χρόνος και κυρίως αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι η μετεγχειρητική αποκατάσταση, η οποία είναι κατά πολύ συντομότερη σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη τεχνική. Άρα κερδίζουμε και σε χρόνο και σε πόνο. Ακριβώς. Κυρίως αυτό είναι που μας ενδιαφέρει κιόλας σε όλους τους ανθρώπους. Αυτή η ακρίβεια τοποθέτησης των εμφυτευμάτων που εξασφαλίζει το ΜΑΚΟ
εξασφαλίζει και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής τους μετεγχειρητικά. Ακριβώς. Είναι και πολύ λογικό ουσιαστικά, γιατί ουσιαστικά οι προθέσεις ή τα ομοσχεύματα τα οποία τοποθετούνται, επειδή μπαίνουν πολύ ανατομικά στον ασθενή, έχει σαν αποτέλεσμα να δέχονται μικρότερες πιέσεις κατά τη διάρκεια των χρόνων και με αποτέλεσμα να χαλαρώνουν λιγότερο, γιατί θεωρητικά αυτά τα χειρουργεία έχουν μια διάρκεια ζωής 15 με 20 χρόνων, με βάση τη βιβλιογραφία τη διεθνή. Άρα, πρακτικά, όσο καλύτερα τοποθετούνται αυτά τα υλικά, τόσο μεγαλύτερη διάρκεια ζωής έχουν. Αν κάποιος αποφασίσει να χειρουργηθεί με το σύστημα ρομποτικής αρθροπλαστικής ΜΑΚΟ, τι ακριβώς πρέπει να περιμένει και ποια είναι η διαδικασία πριν και μετά το χειρουργείο? Ουσιαστικά τη διαδικασία την περιέγραψα λίγο νωρίτερα. Οπωσδήποτε πρέπει να γίνει αυτή η αξονική τομογραφία, η οποία αποστέλλεται στο εξωτερικό, και εγώ περίπου χρειάζομαι ένα χρόνο 10 με 15 μέρες για να προετοιμάσω το χειρουργείο. Από εκεί πέρα είναι ουσιαστικά η μέρα νοσηλείας. Η νοσηλεία κρατάει συνήθως 2-24 ώρα. Και από εκεί πέρα είναι μετεγχειρητική αποκατάσταση, η οποία κατά περίπτωση πάλι, γιατί εξαρτάται την ηλικία του ασθενούς, το ίδιο χειρουργείο δηλαδή απευθύνεται σε ανθρώπους πολύ νεότερης ηλικίας, ακόμα και σε πολύ ηλικιωμένους. Συνήθως στις 10 με 15 μέρες υπάρχει ουσιαστικά, ο ασθενής επιστρέφει σχεδόν στην καθημερινότητά του. Και μιας και εσείς αναφερθήκατε στις ηλικίες, φαντάζομαι, υποθέτω, ότι η τεχνική αυτή, η ρομποτική αρθροπλαστική, συνίσταται ακόμη περισσότερο, αν μπορώ εγώ τώρα να το πω εντός εισαγωγικών, για νεότερους ανθρώπους, δεδομένου ότι τα αποτελέσματα είναι ακόμα καλύτερα από τις συμβατικές τεχνικές και θα τους συνοδεύσουν για αρκετά χρόνια στην εξέλιξη της ζωής τους. Αν είχαν επιλέξω έτσι σε ένα νέο ασθενή, ακόμα και θα τον πίεζα να κάνει ολική αρθροπλαστική με ρομποτικό σύστημα, γιατί έτσι τελείως απλά να το πω, ακόμα και εγώ κοιμάμαι πολύ πιο ήσυχος το βράδυ, γνωρίζοντας, παιδί μου, ότι έχω προετοιμασμένο το χειρουργείο όπως ακριβώς θέλω. Μπορεί οποιοσδήποτε χειρουργός να χρησιμοποιήσει την αρθροπλαστική ΜΑΚΟ? Είναι ένας συγκεκριμένος αριθμός χειρουργών, οι οποίοι είναι ουσιαστικά πιστοποιημένοι σε αυτό το σύστημα, και είμαστε εκπαιδευμένοι για να κάνουμε αυτό το χειρουργείο. Είναι περιορισμένος ο αριθμός των χειρουργών που μπορούν να κάνουν ρομποτική αρθροπλαστική ΜΑΚΟ συγκεκριμένα. Ακόμη πιο περιορισμένος, θα με διορθώσετε αν κάνω λάθος, ο τόπος, ο χώρος που θα βρει κανείς την τεχνική αυτή. Έτσι νομίζω ότι είστε μοναδικοί στη Βόρεια Ελλάδα. Είμαστε πολύ τυχεροί που ουσιαστικά στη Θεσσαλονίκη αυτή τη στιγμή και στον Γιαννό Σταυρό, στον Όμιλο Γερομέντικα, υπάρχει αυτό το μηχάνημα το οποίο δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ ότι μπορεί να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Για να είμαι ειλικρινής. Από τότε που ξεκίνησα και το κυνηγούσα, ρε παιδί μου, σε πολύ μικρότερες ηλικίες, δεν φανταζόμουν ότι μπορεί η Θεσσαλονίκη να φτάσει στο σημείο να έχει ένα μηχάνημα τέτοιου επίπεδου. Θεωρείτε ότι μπορεί να υπάρξει κάτι πιο εξελιγμένο από αυτό? Εντάξει, η ιατρική εξελίσσεται κάθε μέρα ούτως ή άλλως. Και από τότε που ξεκινήσαμε, ήδη έχει γίνει μια αναβάθμιση του συστήματος. Θεωρητικά περιμένουμε και δεύτερη. Ήδη γίνεται ένα λογισμικό το οποίο θα φορά σιγά σιγά και τον νόμο. Οπότε γενικά εξελίσσεται. Φαντάζομαι μετά από 20-30 χρόνια αυτά τα μηχανήματα μπορεί να θεωρούνται αρχαιολογία, αλλά δεν είναι. Σήμερα είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στην αγορά. Δεν γίνεται να μην το ρωτήσω. Επειδή μιλάμε για 20-30 χρόνια μετά, υπάρχει ποτέ περίπτωση ένας ρομποτικός βραχίωνας να χειρουργεί από μόνος του? Νομίζω ότι ο ανθρώπινος παράγοντας είναι ανυπέρβλητος. Δηλαδή θεωρώ ότι πάντα η αίσθηση του χεριού του χειρουργού είναι κάτι το οποίο δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Τα μηχανήματα πάντα μας βοηθάνε, εννοείται ότι εξελίσσουν τη δουλειά μας. Τελείως διαφορετική την ιατρική τη γνώρισα τα προηγούμενα χρόνια και όπως την παρέλαβα από κάποιους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζομαι. Συγκεκριμένα τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν ορθοπαιδικός πάρα πολλά χρόνια και πολύ γνωστός. Αλλά γενικότερα αλλάζει η ιατρική κάθε μέρα και φτάνουμε σε επίπεδα τα οποία πριν από 10-15 χρόνια δεν μπορούσαμε να τα φανταστούμε. Σας ευχαριστούμε θερμά για όσα μοιραστήκατε σήμερα μαζί μας. Και εγώ, να είστε καλά. Χάρηκα πολύ. Ήταν η εκπομπή Ζω Καλύτερα με την Ελένη Πιμενίδου.